Φίλες και φίλοι, ακροάτριες και ακροατές του Κόκκινου, καλή σας μέρα. Την Κυριακή είναι η Παγκόσμια Μέρα κατά του καπνίσματος. Ωστόσο, δεν θα πω ξανά για τις επιπτώσεις του καπνίσματος για να μην δυσαρεστώ συνεχώς τους καπνιστές, αλλά θα προσπαθήσω να τους δώσω μια εναλλακτική λύση, αν δεν αντέχουν να εγκαταλείψουν αυτή τη δυσάρεστη συνήθεια. Θα μιλήσουμε για το ηλεκτρονικό τσιγάρο και το πόσο μπορεί να θεωρηθεί αντικατάστατο του συμβατικού τσιγάρου. Σήμερα έχουμε κοντά μας τον Κωνσταντίνο Φαρσαλινό, καρδιολόγο και ερευνητή στο Άσιο Νοσοκομείο, για να μάθουμε κοντά του για τα πλεονεκτήματα του ηλεκτρονικού τσιγάρου έναντι του συμβατικού. Κύριε Φαρσαλινέ, καλή σας μέρα. Καλημέρα. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο έχει μπει για τα καλά πλέον στη ζωή των καπνιστών, αλλά και των παθητικών καπνιστών. Και τελικά θα ήθελα να ρωτήσω, για να κάνει τη ζωή των καπνιστών πιο εύκολη, για να μας δημιουργήσει πρόσθετα προβλήματα. Είναι σχεδόν βέβαιο ότι η ζωή των καπνιστών θα είναι πολύ εύκολη και όσον αφορά πολύ ευκολότερη. Και όσον αφορά για το παθητικό κάπνισμα, δεν υπάρχει παθητικό άτμισμα, οπότε δεν νομίζω ότι στέκει το θέμα του προβλήματος για τους παθητικούς, τους εκτιθέμενους στον ατμό του ηλεκτρονικού τσιγάρου. Νομίζω ότι ειδικά στην Ελλάδα έχουμε τεράστιο πρόβλημα το παθητικό κάπνισμα, αλλά δεν υπάρχει καθόλου πρόβλημα με την παθητική έκθεση στο ηλεκτρονικό τσιγάρο. Πώς λειτουργεί το ηλεκτρονικό τσιγάρο και ποιες ουσίες περιέχει? Οι ουσίες αυτές σε τι ποσοστό θεωρούνται επιβαρυντικές, αν μπορούμε να πούμε έτσι, για την υγεία των καπνιστών? Το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι ουσιαστικά μια ηλεκτρονική συσκευή, η οποία είναι ουσιαστικά μια μπαταρία, η οποία δίνει ρεύμα σε έναν ατμοποιητή. Ο ατμοποιητής είναι ο χώρος όπου βρίσκεται το υγρό, και το οποίο περιέχει μια αντίσταση και ένα φυτίλι ουσιαστικά. Ζεσταίνεται το υγρό που είναι στο φυτίλι και το οποίο στη συνέχεια εξατμίζεται και εισπνέεται από το χρήστη. Αυτή είναι η αρχή λειτουργίας όλων των ηλεκτρονικών τσιγάρων. Παρόλο που θα έχετε δει να υπάρχουν διάφορες παραλλαγές σε μεγέθη, σε σχήμα, σε δυνατότητες, ουσιαστικά αυτός είναι ο τρόπος λειτουργίας. Όσον αφορά τις ουσίες, οι ουσίες που χρησιμοποιούνται είναι ουσίες οι οποίες είναι εγκεκριμένες σε χρήση στα τρόφιμα, δηλαδή τα βασικά συστατικά του και τα αρώματά του, και η νοικοτήνη φυσικά, η οποία υποκαθιστά την νοικοτήνη που προσλαμβάνει κάποιος στο ηλεκτρονικό τσιγάρο, από το συμβατικό τσιγάρο. Όσον αφορά τον κίνδυνο, θεωρούμε ότι με τα μέχρι τώρα δεδομένα είναι περίπου 95% ασφαλέστερο από το τσιγάρο. Δεν είναι απολύτως ασφαλές, δεν το συστήνουμε σε κανέναν μη καπνιστή, αλλά είναι με διαφορά λιγότερο βλαπτικό από το κανονικό τσιγάρο. Εγώ όμως, για να κάνω το δικηγόρο του διαβόλου, θα πω ότι σίγουρα μέχρι πρότινος τα ηλεκτρονικά τσιγάρα θεωρούνταν ευρέως λιγότερο επιβλαβή σε σχέση με τα συμβατικά τσιγάρα. Ωστόσο, μια νέα έρευνα που δημοσιεύθηκε στο New England Journal of Medicine είπαν ότι οι ατμοποιητές του ηλεκτρονικού τσιγάρου που χρησιμοποιούνται για να θερμάνουν τα υγρά άτμισης που περιέχουν νοικοτήνη, ότι παράγουν ένα τύπο φορμαλδεΐδης που καθιστούν έτσι τον κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου 5 με 15 φορές ψηλότερο σε σχέση με τα συμβατικά τσιγάρα. Τι έχετε να πείτε για αυτή την έρευνα? Μιλήστε μου λιγάκι γι' αυτό. Εγώ δεν θα σας μιλήσω θεωρητικά για την έρευνα, θα σας μιλήσω με βάση την έρευνα που κάναμε εμείς και με την οποία ουσιαστικά καταρρίψαμε πλήρως τη μελέτη του New England Journal of Medicine, η οποία κατά τη γνώμη μου θα πρέπει μάλιστα να αποσυρθεί. Διότι έλαβε τεράστια δημοσιότητα, χρησιμοποιώντας ένα πρωτόκολλο το οποίο ήταν επικώς απαράδεκτο και χωρίς η συγκεκριμένη ομάδα που ερεύνησε το ηλεκτρονικό τσιγάρο να έχει οποιαδήποτε γνώση για το πώς δουλεύει το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Λοιπόν, σκεφτείτε λοιπόν το εξής. Αν βάλετε ένα κομμάτι κρέας στο φούρνο σας και το ψήσετε στους 300 βαθμούς για 5 ώρες, το κρέας θα είναι γεμάτο καρκινογόνα. Όμως δεν θα μπορεί κανένας να το φάει. Αυτό το κρέας θα είναι ουσιαστικά ένα κομμάτι κάρβουνο. Το ίδιο ακριβώς κάνανε οι ερευνητές στο New England Journal of Medicine. Πήρανε μια συσκευή, την ρυθμίσαν στο μεγαλύτερο δυνατό ρεύμα να δώσει τον ατμοποιητή, κατακάψαν τον ατμοποιητή, παρήγαγαν όση φορμαλδεΐδη θέλετε και όσοι μπορεί ο καθένας να παράξει. Αυτό είναι πολύ εύκολο να το κάνεις, αλλά όμως οι συνθήκες αυτές δεν χρησιμοποιούνται ποτέ από ατμιστές. Εμείς κάναμε μελέτη, τη δημοσιεύσαμε πριν από μια εβδομάδα στο Addiction και αποδείξαμε ότι σε πραγματικές συνθήκες λειτουργίας και χρήσης από τους καθημερινούς χρήστες, τα επίπεδα φορμαλδεΐδης είναι και αλδεϊδών, μετρήσαμε και άλλες αλδεΐδες, είναι 30 ως 250 φορές κάτω από το συμβατικό τσιγάρο. Τα στοιχεία είναι έγκαιρα που μας δίνετε. Αυτή τη στιγμή έχετε κάνει την έρευνα και έχετε. Όχι μόνο την έχουμε κάνει, την έχουμε δημοσιεύσει κιόλας σε ένα από τα εγκυρότερα επιστημονικά περιοδικά για το κάπνισμα, το περιοδικό Addiction, διεθνές περιοδικό και διεθνώς αναγνωρισμένο, όπου ακριβώς απαντάμε σε αυτή τη μελέτη του New England Journal of Medicine που αναφέρατε. Και ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση, γιατί έχει πάρει τρομερή δημοσιότητα παραπληροφορώντας πλήρως όλο τον κόσμο. Και κυρίως μας ενδιαφέρει να μην παραπληροφορείται ο καπνιστής, ο οποίος είναι εν δυνάμει χρήση του ηλεκτρονικού τσιγάρου, αλλά και να μην παραπληροφορούνται, ξέρετε, και οι ατμιστές, γιατί θεωρώ τραγικό και εγκληματικό
ένας ο οποίος έχει διακόψει το κάπνισμα με το ηλεκτρονικό τσιγάρο, να πετάξει το ηλεκτρονικό τσιγάρο ακούγοντας όλα αυτά και να επανέλθει στο κάπνισμα. Γιατί αυτό δυστυχώς συμβαίνει. Και αυτό, κατά τη γνώμη μου, είναι τραγικό και εγκληματικό. Πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Τουλάχιστον δίνουμε μία ελπίδα αντικατάστασης του τσιγάρου στους φανατικούς καπνιστές. Θα ήθελα, κύριε Φαρσαλινέ, να ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτές τις πληροφορίες, για αυτή τη συνέντευξη. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.